Αγαπητές μου μαθήτριες, αγαπητοί μου μαθητές, φίλοι, φίλες, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, γεια σας. Είμαι η Μάρθα, κάνω αυτά τα βίντεο εδώ στη Θεσσαλονίκη, όπου μένω. Την προηγούμενη εβδομάδα είχα την χαρά να πιω ένα καφεδάκι με τον Ραμόν και τη γυναίκα του, τη Γέμα, από τη Βαρκελόνη της Ισπανίας, που ήταν για ένα Σαββατοκύριακο στη Θεσσαλονίκη και με χαροποίησε πάρα πολύ το γεγονός ότι μου τηλεφώνησε για να βρεθούμε. Επίσης, ο Ραμόν και η Γέμα έφεραν στη Θεσσαλονίκη την πολυπόθητη βροχή. Περιμέναμε μήνες τη βροχή και επιτέλους έβρεξε. Όχι μόνο έβρεξε, αλλά έβρεχε για μία εβδομάδα συνεχώς. Το ευχαριστηθήκαμε, δηλαδή ευχαριστούμε Ραμόν, ευχαριστούμε Γέμα. Και αφορμή για το σημερινό βίντεο πήρα από το γεγονός ότι ο Ραμόν μου είπε το βιβλίο που χρησιμοποιεί για να μαθαίνει ελληνικά, το εγχειρίδιο, είναι το ελληνικά στο πι και φι. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Θα ήταν ενδιαφέρον αν θέλετε να γράψετε κάτω ποια βιβλία χρησιμοποιείτε ή να προτείνετε στους άλλους κάποιο βιβλίο, γιατί είναι για σας κατά την άποψή σας πολύ καλό. Με αφορμή λοιπόν αυτό το βιβλίο θα μιλήσουμε σήμερα για εκφράσεις που έχουμε που σημαίνουν αργά ή γρήγορα. Αν σας ενδιαφέρει, μείνετε μαζί μου. Ξεκινάμε από τις εκφράσεις που σημαίνουν γρήγορα και μία από αυτές τις εκφράσεις είναι η έκφραση στο πι και φι. Κάνω κάτι στο πι και φι σημαίνει το κάνω πολύ γρήγορα. Μάζεψα τα πράγματα στο πι και φι και έφυγα για να προλάβω το αεροπλάνο. Αντίστοιχα μπορούμε να πούμε στο άψε σβήσε, σαν να λέμε άναψε κάτι και σβήσε κάτι. Μην αγχώνεσαι, θα πάμε για λίγο. Στο άψε σβήσε θα είμαστε πίσω, πριν καλά το καταλάβεις. Επίσης λέμε στο πιτς φυτίλι. Φυτίλι είναι αυτό το κορδόνι που χρησιμοποιούμε για να ανάβουμε φωτιά. Πετιέμαι μέχρι το περίπτερο να πάρω κάτι που χρειάζομαι και θα είμαι πίσω στο πιτς φυτίλι. Πριν καλά το καταλάβεις θα έχω επιστρέψει. Τάκα ή τσάκα. Επίσης, κάνω κάτι τσάκα, το κάνω γρήγορα. Έλα, τελείωνε τσάκα και πάμε να φύγουμε. Κάνε γρήγορα, βιάσου. Ή γράφω τάκα 2 email και είμαι μαζί σου. Θα μιλήσουμε αφού γράψω τάκα. Money επίσης. Money, όχι money. Γρήγορα σημαίνει στα ελληνικά. Κάνω κάτι money. Δεν έχω μαγειρέψει, όμως θα ετοιμάσω money κάτι πρόχειρο και θα φάμε. Αντί για money μπορούμε να πούμε και μπαμ. Έλα, θα το κάνουμε μπαμ. Θα τελειώσει γρήγορα αυτό που είναι να κάνουμε. Επίσης λέμε μέχρι να πεις κείμενο. Κείμενο είναι αυτό το μπαχαρικό, το χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα για αρκετά φαγητά. Μπορώ να πω πήγε και ήρθε μέχρι να πεις κείμενο. Πάρα πολύ γρήγορα. Το ίδιο λέμε σε χρόνο dt. dt είναι ένα σύμβολο από την φυσική διαφορά χρόνου. Αν πω ότι κάνω κάτι σε χρόνο dt, σημαίνει ότι το κάνω πάρα πολύ γρήγορα. Πέρασε από το σπίτι, αλλά έφυγε σε χρόνο dt. Δεν πρόλαβα ούτε για να του πω. Έφυγε πολύ γρήγορα. Μιλάω πολύ γρήγορα. Αν μιλάω πολύ γρήγορα, για σας που είναι λίγο δύσκολα ίσως αυτά τα βίντεο,
Η Έλενα είπε ότι για μένα είναι σαν NBA τα βίντεο αυτά. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η έκφραση. Ωραίο χιούμορ. Μπορείτε να βάλετε, εννοείται, να ρυθμίσετε την ταχύτητα λίγο χαμηλότερα για να τα ακούτε πιο αργά. Αυτές οι εκφράσεις χρησιμοποιούνται για να πούμε ότι κάνω κάτι γρήγορα. Αντίστοιχα έχουμε εκφράσεις, λίγο παράξενες, για να πούμε ότι κάνω κάτι αργά. Βέβαια, μπορώ να πω κάνω κάτι αργά-αργά. Προχωρούσε στο σκοτάδι αργά-αργά για να μην σκοντάψει και πέσει. Ή επίσης μπορώ να πω σιγά-σιγά. Πάμε σιγά-σιγά. Έχει αρχίσει να βραδιάζει. Καιρός να φύγουμε. Σιγά-σιγά. Μπορώ να πω κάνω κάτι βήμα-βήμα. Μάθαμε να συνεργαζόμαστε καλύτερα βήμα-βήμα. Σιγά-σιγά. Με το μαλακό επίσης μπορώ να πω. Κάνω κάτι με το μαλακό, το κάνω σιγά-σιγά. Δεν χρειάζεται να βιάζεσαι με το μαλακό. Σιγά-σιγά. Και φυσικά η διάσημη για τους Θεσσαλονικείς έκφραση χαλαρά. Χαλαρά επίσης σημαίνει σιγά-σιγά. Με το πάσο σου. Άλλη έκφραση. Κάνω κάτι με το πάσο μου. Το κάνω σιγά-σιγά. Χαλαρά. Και κάτι παράξενο είναι το λαου-λαου, που μπορεί να σημαίνει σιγά-σιγά, αλλά μερικές φορές μπορεί να σημαίνει ότι κάνω κάτι σιγά-σιγά προσπαθώντας να πετύχω ένα σκοπό. Το πάει λαου-λαου για να με πείσει να κάνω αυτή τη δουλειά, όμως δεν έχω χρόνο. Προσπαθεί σιγά-σιγά να με πείσει. Για το χαλαρά λένε ότι αποδίδει τέλεια το πνεύμα ζωής στη Θεσσαλονίκη, ότι όλα τα πράγματα γίνονται χαλαρά. Μάλιστα σε αυτές τις κόντρες που υπάρχουν, τις ωραίες κόντρες μεταξύ πόλεων σε μία χώρα, για κάποιο λόγο πιστεύουν ότι οι Θεσσαλονικείς προφέρουν το λάμδα παχύ, δηλαδή λένε χαλαρά, όχι χαλαρά. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ζω στη Θεσσαλονίκη από 11 χρονών, έχω ακούσει ίσως 2 ή 3 ανθρώπους σε όλη μου τη ζωή να μιλούν έτσι. Ίσως οι παλιοί Θεσσαλονικείς, γιατί φυσικά οι πόλεις και οι ελληνικές, όπως και όλες οι πόλεις, μεγάλωσαν από την μετανάστευση, εσωτερική μετανάστευση. Εγώ είμαι μαζί με τους γονείς μου ένα τέτοιο παράδειγμα. Μεταναστεύσαμε από το χωριό στην πόλη κάποια στιγμή, ή και εξωτερική μετανάστευση, και όλα αυτά επηρεάζουν την γλώσσα, την προφορά, το λεξιλόγιο, εννοείται. Όμως θα σας βάλω κάτω ένα τραγούδι όπου ένας Θεσσαλονικιός καλλιτέχνης, ο Δημήτρης Σταρόβας, σατυρίζει τους Θεσσαλονικιούς. Χρησιμοποιεί εκφράσεις, λέξεις που δείχνουν ότι μιλάει για τη Θεσσαλονίκη. Πρώτον το χαλαρά, το ότι αντί για σου λέμε σε, σου δίνω κάτι, όχι σε δίνω κάτι στη Θεσσαλονίκη. Μιλάει για τους φραπέδες, ο φραπές, ο ελληνικός κρύος καφές, ο οποίος επινοήθηκε από κάποιον, μάλλον θα την πω αυτή την ιστορία σε ένα βιντεάκι ίσως. Μιλάει για τον ΠΑΟΚ και την Τούμπα, την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Εντάξει, τι μπορώ να πω, μην αγχώνεστε, χαλαρά, είτε με παχύ είτε με κανονικό λάμδα, αργά ή γρήγορα θα μάθετε ελληνικά εφόσον το έχετε βάλει σκοπό. Κάτω θα σας βάλω αρκετά τραγούδια, βίντεο που μπορείτε να δείτε ή να ακούσετε λέξεις, εκφράσεις από αυτό το βίντεο. Ελπίζω να τα πούμε και την επόμενη εβδομάδα. Εν πάση περιπτώσει, μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι και όλες καλά. Αυτά για σήμερα. Σας χαιρετώ. Γεια σας.